παιδιά από μένα. 2 Ιουνίου σήμερα, Δευτέρα. Όπως είχαμε πει στο πρώτο βίντεο που κάναμε με το φίλο μου τον Γιώργο, με βοήθησε να κάνω κανάλι στο YouTube. Σήμερα θα σας δείξω τη μοτοσικλέτα που οδηγάω εγώ και ετοιμάζομαι για να φύγω αύριο για Πολωνία, στο Super Rally που γίνεται, είναι πανευρωπαϊκό meeting Harley Davidson. Βέβαια εγώ έχω Indian μοτοσικλέτα, αλλά είναι ίδιο τύπου, οπότε θα με αφήσουν να μπω μέσα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, σας δείχνω τώρα τη μοτοσικλέτα. Λοιπόν, αυτή είναι, παιδιά, η μοτοσικλέτα μου. Είναι ένα Indian Scout το 2020 μοντέλο. Έχω βάλει και τον μπαμπρεζάκι μπροστά για το δρόμο, γιατί πιστέψτε μου, ο αέρας είναι πάρα πολύ δυνατός εκεί πάνω. Δηλαδή δεν αντέχεις να πας πάνω από 100 χιλιόμετρα χωρίς το μπαμπρεζάκι. Χτυπάει βέβαια λίγο στο κράνος, έπρεπε να είναι λίγο πιο ψηλό, αλλά εντάξει, θα την παλέψουμε. Λοιπόν, εδώ είναι το τιμόνι, το οποίο το έχουμε καστομάρει γιατί δεν τέριαζε. Ο φίλος μου ο Αποστόλης στην Καρδίτσα το έκανε. Λοιπόν, έχουμε αλλάξει τις χειρολαβές, έχουμε βάλει μπάρες προστατευτικές, έχουμε κάνει χρώμιο τις μπουκάλες, το φανάρι, το κοντέρ, τις βάσεις για τις μπουκάλες. Έχουμε αλλάξει τα πετάλ και τις πατητούρες. Έχουμε κάνει το βραχίωνα του πετάλ χρώμιο. Εδώ έχουμε κάνει ένα καπάκι, το έχουμε αγοράσει χρώμιο. Οι πατητούρες, το κάθεσμα έκανε τη βάση ο φίλος μου ο Αποστόλης, και τα βαλιτσάκια τα πλαϊνά τα έκανε ο φίλος μου ο Βάσος στην Αθήνα. Τέλεια δουλειά, παιδιά. Το CC Bar. Λοιπόν, αυτή είναι η μοτοσικλέτα με την οποία θα ταξιδέψω αύριο για την Πολωνία. Τα καπάκια του Imanda και αυτά τα έχουμε αλλάξει χρώμιο. Ο βραχίωνας εδώ τον έχουμε, για τις ταχύτητες, τον έχουμε κάνει σε τόρνο και τον κάναμε χρώμιο μετά. Έχουμε καπάκι χρωμίου για το κολάρο του ψυγείου. Λοιπόν, αυτά είναι μερικά πράγματα, παιδιά, που έχουμε κάνει στη μοτοσικλέτα. Ελπίζω να μας πάνε όλα καλά αύριο, να ξεκινήσουμε. Από ό,τι δείχνει ο καιρός είναι καλός αύριο και την επόμενη ημέρα, οπότε πιστεύω ότι θα είναι όλα εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, γεια σας. Έχω ξεκινήσει, είμαι ήδη στο δρόμο. Έχω κάνει 100 χιλιόμετρα και σταμάτησα για ένα τσιγάρο. Παιδιά, αυτή είναι η μηχανή μας, φορτωμένη ήδη, έτοιμη. Πάμε, 100 χιλιόμετρα ξεκινήσαμε και θέλουμε άλλα 950. Λοιπόν, δεν νομίζω ότι θα τα κάνω όλα σήμερα. Θα ίσως διανυκτερεύσω κάπου και θα συνεχίσω αύριο. Θα συνεχίσω αύριο το πρωί νωρίς, να βρεθώ και με την υπόλοιπη ομάδα. Αυτά λοιπόν, τα λέμε.
κόσμος κυκλοφορεί. Κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι η ώρα που σχόλασαν τα σχολεία. Δεν ξέρω, πολλά παιδάκια βλέπω. Είναι κάποια εκδρομή, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι. Έχει κάτι ωραία περίπτερα με... Μπορείς να αγοράσεις αναμνηστικά ενθύμια και τέτοια. Είναι ένα πανέμορφο μέρος, παιδιά. Αξίζει η επίσκεψη, θεωρώ. Είναι ένα μνημείο εδώ, είναι για να δούμε. Εδώ πέρα γεννήθηκε ο Κοπέρνικος, όπως μου είπανε. Είναι αυτός, Νικολάους Κοπέρνικος. Λοιπόν, εδώ είναι το μνημείο του, Νικολάους Κοπέρνικος, παιδιά. Είναι ένα φανταστικό μέρος. Τελικά άξιζε το tour στην Πολωνία. Δεν μπόρεσα να κάνω βίντεο στη Βαρσοβία γιατί άργησα να φτάσω χθες το βράδυ και δεν κάναμε κάτι ίσα στο ξενοδοχείο. Δεν πήγαμε κάπου καλά για φαγητό, κάτι πρόχειρο, παραγγείλαμε πίτσα. Λοιπόν, παιδιά, αυτά, θα συνεχίσω.